Κυριακή, 7 η ώρα το πρωί. Τι κάνει ένας φυσιολογικός άνθρωπος αυτή την ώρα? Κοιμάται, πίνει καφέ, πηδάει, πηγαίνει για δουλειά, ξέρω εγώ. Ο μαλάκας εδώ θα σας κάνει βίντεο για NBA κάρτες. Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Για τους παλιούς του καναλιού, όπως καταλάβατε σήμερα, έχει κάρτες και όχι video games, ούτε παροδίες, ούτε PAOK. Οπότε ας μην χάνουμε χρόνο, πάμε να δούμε ένα μέρος των καρτών. Θα κοιτάξουμε περισσότερο τις αριθμμένες μόνο, όχι τις πολύ σπάνιες ή τις personal collection παιχτών. Αυτά θα τα δούμε στα επόμενα βίντεο. Μπορεί θα το σπάσουμε σε 3-4 βιντεάκια. Σήμερα θα δούμε κάποιες. Στο επόμενο θα δούμε λίγο Jordan, λίγο Πέτζα, λίγο Kobe, λίγο Γιάννη. Και στα τελευταία θα δείξουμε τις πιο ακριβές κάρτες. Οπότε ας μην χάνουμε χρόνο. Ας ανοίξουμε το μαγικό βαλιτσάκι. Αυτά εδώ να τα βάζετε μέσα. Είναι για την υγρασία, βοηθάνε. Όχι ιδιαίτερα, αλλά... Λοιπόν, ξεκινάμε. Όλα αυτά είναι WNBA, οπότε ξεκινάμε. Πλάκα κάνω. Έχω δύο κάρτες WNBA. Τις ξέρετε φαντάζομαι. Candace Parker και την Taurasi, μια όμορφη Impact, πώς λέγεται αυτή. Νομίζω κάπως έτσι, ναι, Impact λέγεται η κάρτα. Πάμε. DeRozan, κόκκινη fast break, στα 100. Pink Pulsar, φανταστική κάρτα του David Robinson. Αυτή πρέπει να έχει βγει από First of the Line κουτί. Την αριθμίση στα 42 την έχουν αυτά. Kevin Love, απλή μπλε, στα 199. Cole Anthony, κόκκινη fast break. Όχι, είναι κόκκινη Scope νομίζω λέγονται αυτές. Στα 88. Josh Hart, μπλε Scope. Στα 49. Jarrett Allen, δεν το χωνεύω καθόλου αυτό τον παίχτη. Και απορώ γιατί την έχω την κάρτα του. Στα 88. Αυτόν τον συμπαθώ πάρα πολύ. Steven Adams. Fast break και αυτή. Στα 95. Περίεργη αρρύθμιση. Δράκος, κόκκινη fast break. Ωραίο color match με τη φανέλα των Raptors. Στα 85. Το focus γαμιέται. Bradley Beal, Donruss Choice. Στα 88. Τα έχω λίγο μπερδεμένα, δεν πειράζει. Snake Skin του Hakeem Olajuwon από Prism Draft Picks. Όμορφη κάρτα. Σπάνιο parallel. Μια πανέμορφη κάρτα είναι και αυτή color match. Blue Eyes, Kevin Garnett. Στα 125 η αρρύθμιση. Μια purple του Lavin, fast break, στα 75. Μια του Rubio, στα 101, Donruss. Larry Bird από Premium Stock Hoops, στα 99. McDermott Press Proof, Rookie, στα 199. Έχουμε μια Supernova του Jarrett Allen, στα 75 πρέπει να είναι αυτές. Ναι. Houston, Moonlight, Not Numbered, Rookie. Dalen Terry, παλτό τρελό. Impact είναι αυτή, στα 149. Εδώ έχουμε μια Cosmic, πανέμορφη, από Revolution και αυτή του Jordan Poole. Ant-Man, Vector, φανταστική κάρτα, πανέμορφη. Από Recon είναι αυτή. Πάμε σε μια πανέμορφη Panini VIP του LaMelo. Pink, στα 60. Στα 75. Άλλη μια Pink Panini VIP του Larry Bird. Αυτή είναι στα 50. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς βγάζουν την αρρύθμιση. Tari Eason Limited, στα 149. Μία του Sohan Phoenix. Αυτή την είχα, την πούλησα, την ξαναπήρα και μάλλον θα την ξαναπουλήσω στον Τασούλη, γιατί έχει μία τρέλα με τον Σότσαν και την παρέα του. Μία XR του
Jalen Green, ο οποίος αυτό το τελευταίο διάστημα γαμεί και δέρνει. Ρίχνει τη μία σαραντάρα πίσω από την άλλη. Το βουνό που άρχισε να παίρνει πάλι χρόνο συμμετοχής στα 75 XR. Μια Dynagon του Kessler στα 99, είναι blue. Πάμε λίγο Obsidian, Rotman, Orange στα 60, στα 50 η αριθμίση, sorry. Και του Lowry ίδια στα 50. Prism Draft Picks, Blue Wave του Karim, αριθμημένη στα 199. Τον Troy Brown Jr., rated rookie κόκκινη, ωραίο color match στα 85, ο παίχτης είναι μπάζο. Μούσιας ή αλλιώς ο κολομπαράς της καρδιάς μας, Equinox στα 75. Equinox του Jabari Smith Jr., rookie. DeAndre Ayton, elite rookie στα 49, πορτοκαλί. Πιάστηκε το χέρι. Sheldon Sharp, Pinnacle στα 149. Sheldon Sharp, Timeless Treasures κόκκινη στα 149. Dwayne Wade, Panini VIP στα 25. Είναι Red Eyes, πανέμορφη. Ο φωτισμός δεν βοηθάει. Και αυτή είναι πανέμορφη, μια Elite παλιά του Ray Allen στα 2.75 η αριθμίση. Elite Dominators του KD στα 99. Δευτεροετής Drew Holiday στα 99. Μια Excalibur πανέμορφη, κόκκινη στα 99 του Joe Dumars. Μια άλλη σειρά η οποία πλέον δεν υπάρχει είναι η Crusade και είχε πανέμορφες κάρτες. Ο παίχτης αδιάφορος, ο Bledsoe, αλλά οι Crusade ήταν γαμάτες. Άλλη μια κάρτα που την έχω 3 φορές, η Modern Strokes, τις 2 τις πούλησα, μου έμεινε αυτή, στα 25 η συγκεκριμένη. Bob McAdoo, Scoring Kings, στα 99. Troy Brown, στα 199 η Select κόκκινη. Diecast Select πορτοκαλί του Bradley Beal στα 65. Patrick Williams στα 99. Dalen Terry στα 149. Άλλη μια Diecast Select Green του Dalen Terry στα 49 αυτή. Ricky Rubio στα 49. Fast Break Select. Fournier στα 88 από Mosaic. Eric Gordon στα 88 από Mosaic. Kelly Oubre στα 149 πρέπει να είναι αυτή. Σωστά. Marker and Purple στα 50. David Roddy, Rookie στα 99. Damon Stoudemire από παλιά Prism. Νομίζω στα 49 πρέπει να είναι αυτή. Σωστά θυμάμαι. Μια φετινή Prism. Aaron Gordon στα 49. Μούσιας, φετινή και αυτή, στα 88. Rudy Gobert στα 88. Alan Iverson, Prism Draft Picks στα 99. Seth Curry, Donruss Choice στα 99. Tim Duncan, Prism Fast Break στα 100, στα 100, μπράβο, πώς τα θυμάμαι όλα έτσι. Vucevic, κόκκινη, απλή, στα 2.99, δεν το θυμόμουν αυτό, ότι είναι τόσο κακή αριθμίση. Bradley Beal μπλε, Fast Break και αυτή στα 150. Γερμανίδα Παναγιωταρέα με ξανθό και άσπρο τσουλούφι. Dennis Schroeder
στα 199. Ένας πολλά υποσχόμενος παίκτης, ο οποίος φέτος δεν, Ánthony Simons, δυστυχώς, στα 50. Τον πίστευα πολύ αυτόν τον παίκτη. Λοιπόν, πάμε. Steph Curry. Panini VIP στα 199, όμορφη καρτούλα. Breakaway του Steph Curry στα 99. Λεφλόπαρος. Το μισό, το συχαίνομαι. Με πιάνει μια αηδία. Timeless Treasures. Αριθμημένη. Ωστόσο, ένας συλλέκτης, κάποιος που μαζεύει κάρτες, εντάξει, οφείλει να έχει και 2 κάρτες του μαλάκα, τι να κάνουμε. Πρέπει να το υποστούμε. Αυτή ωστόσο είναι γαμάτη κάρτα και γι' αυτό λόγο για την πήρα. Είναι Immaculate. Immaculate λέω, είναι Luminance. Είναι Purple Parallel. Ταιριάζει, κάνει color match με τη φανέλα, οπότε είναι αριθμένη στα 49. Οπότε την παίρνεις. KG, Tribute στα 99. Πώς λέγονται αυτές, Gravity, νομίζω Gravity, στα 75 του Jaden Ivey. Donruss απλή. Diecast στα 75. Κάμο, Rookie, Jalen Green από Panini VIP και γαμώ τις κάρτες από τις αγαπημένες μου. White Sparkle, είναι προ-προπέρσινη αυτή, του Cason Wallace. Δεν είναι rated rookie, είναι rated prospect. Ωστόσο, ξέρετε ότι οι White Sparkle είναι πανάκριβες. Ας ελπίσουμε ότι ο Cason Wallace θα γίνει ο επόμενος Kobe Bryant. Ίσως με αυτή την κάρτα, μετά από 5 χρόνια, αγοράσω ένα καινούριο αμάξι, δεν ξέρω, ίσως. Μια κάρτα της Πούτσας, του Keyonte George, αριθμένη στα 5,99. Στα 99 Whitehead. Στα 149 Ivy, Panini VIP. Άλλη μια Panini VIP του Duren, αυτή είναι στα 50 νομίζω. Ναι, 50 στα 50. Μια γαμάτη κάρτα είναι του Chet αυτή, η Gamma Race, μου αρέσει πάρα πολύ. Rookie, στα 149. Hoop Dreams, Τσέταρος. Όμορφη και αυτή. Πάμε τώρα στο καινούριο που λένε, που τον πιστεύω πάρα πολύ και ειδικά από τη στιγμή που τραυματίστηκε και ο Σενγκούν. Άρχισε να παίρνει χρόνο συμμετοχής και δείχνει καλά στοιχεία. Και θεωρώ πως δείχνει και καλύτερα στοιχεία από τον αδερφό του. Είναι αυτός ο παίκτης, ο Άμεν Τόμσον. Presentations και γαμώ τις κάρτες. Rookie Special από Hoops. Pulsar από φετινά Prism. Και αυτή που λογικά την είδατε στο Instagram είναι η Rookie Level 3 από Court Kings. Και γαμώ τις κάρτες, υπέροχη κάρτα. Πάμε σε Λουκά. Orange Flash. Select. Orange Ice. Prism. Μια Contenders. Αριθμένη στα 199. Presentations του Λούκα. Πάμε λίγο Γιάννη. Donruss Choice στα 99. Hoops Premium Stock στα 25. Η πιο low number κάρτα που έχω του Γιάννη. Αυτή μάλλον θα φάει πόδι. Donruss πορτοκαλί στα πόσα είναι. Στα 199. Αυτή είναι μία από τις αγαπημένες μου του Γιάννη, η High Octane από Threads. Στα 199. Vinsanity, Court Kings, κόκκινη. Στα 99. Spectra, Colin Sexton. Underrated παίχτης. Στα 99 είναι αυτή. Το πιστεύω πάρα πολύ, το συμπαθώ πάρα πολύ. Μου αρέσει το στυλ του όλο, δυστυχώς.
έχει λίγο θέμα με τη συμπεριφορά του. Τέλος πάντων, ας ελπίσουμε ότι θα βρει μια ομάδα σταθμό που θα μείνει και θα δείξει τις πραγματικές ικανότητες του. Είναι μικρός ακόμα, είναι 25 χρονών. Το παλτό, Taking the Leap, Origins και γαμώ τις κάρτες, ο παίκτης ωστόσο αδιάφορος. Σαμπόνις, Pink Parallel, όπως βλέπετε και πάνω στο σηματάκι, στα 99, κάνει color match με την κάρτα. Origins, Vucevic στα 60, Portis, Mosaic στα 50, Drummond Elite Purple στα 49, Court Kings Maestros, Jabari Smith Jr. Rookie κάρτα στα 99, μία κόκκινη Lavin, μία Red Ice του DeRozan, Playing the Numbers Game από Contenders Optic. Draymond Green, Die Cut, κόκκινη στα 77. Και εδώ έχουμε μία 75 Anniversary του Luka Doncic και γαμώ τις κάρτες. Και η αγαπημένη μου του Γιάννη, η Sky is the Limit. Και γαμώ τις κάρτες, πραγματικά. Χάνει τώρα, πολύ. Αριθμημένη στα 199 κτλ. Λοιπόν, είμαστε στα 17 λεπτά. Πάμε, στο κάνουμε λίγο πιο μεγάλο το βίντεο, δεν πειράζει. Όπα, θα τα ρίξουμε όλα κάτω. Αν και τα έχετε δει σε φωτογραφίες αυτά, μου λείπει και οι presentations του Wemby, αλλά πάμε να δείτε λίγο Wemby. Now playing. We got next. Rookie greetings. Tribute. Οι base hoops. Η attack the rack. Ignition. Η Sheesh. Και τώρα έχουμε μια hollow, μια foil κάρτα, η οποία δεν φαίνεται καν ότι είναι foil. Anti-gravity είναι. Και μια City Edition, foil και αυτή. Πώς να το κάνω τώρα να φανεί η ομορφιά της. Έτσι. Μια Extreme Team. Και μια Arriving Now. Λοιπόν, έχουμε δει αρκετά, είμαστε στα 18 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα. Πάμε λίγο ακόμη. Πάμε να δούμε μερικά patches. Ray Allen, Totally Certified. Όλα αυτά που θα δείτε είναι Game Worn, όλα. Triple Patch, Vince Carter, στα 75. Αυτό δεν είναι Game Worn, το ξέρετε. Ίσως είναι το μοναδικό. Skybox Premium. Paul Pierce. Και γαμώ τις κάρτες. Αυτή την είχα βγάλει μόνος, όταν ήμουν πιτσιρικάς. Ο Ja Morant των φτωχών έρχεται να κατακτήσει το NBA. Jumbo Patch. Huerter, Immaculate. Κολομπαράς στα 25. Ο αδερφός του Holiday, κολεγιακή κάρτα από UCLA. 10 στα 10. Και γαμώ τις κάρτες. Elton Brand, Patch Auto, On Card στα 40. Από Noir. Deep Brown, National Treasures, Game Worn Patch. Οι παλιοί ξέρουν. Αυτή την κάρτα την έχετε δει στο Instagram λογικά. Πορτοκαλί Ice, Game Worn. Του Γιάννη.
Και Γιόντε. Δεν είναι gamer. Rookie patch out ο Wendell Carter Jr. Στα 99. Chandler Hutchinson. Παιχτάρα μεγάλη στα 25. On card out και γαμό τα patch. Ωστόσο ο παίχτης πέρασε και δεν ακούμπησε. Έχω δει κάρτες του, μπορεί να είναι και αυτή, όχι δεν είναι αυτή, που έλεγε από πίσω. Συνήθως οι κάρτες από πίσω γράφουν στις πράγματα που έχει κάνει ο παίχτης. Στην κάρτα του έλεγε ότι έχει φίλο τον Drake και ότι θέλει να ραπάρει, θέλει να γίνει rapper. Δεν έλεγε θέλει να γίνει σπουδαίος μπασκετμπολίστας. Η κάρτα έλεγε από πίσω θέλει να γίνει rapper. Και μάλλον έγινε rapper, γιατί μπάσκετ δεν παίζει. Λοιπόν, Lavin, Patch, News, Reels, στα 75 από Noir. Αυτό δεν είναι Patch, είναι μια απλή Noir στα 99. Άλλη μια απλή Noir του KD στα 99. Πανέμορφη κάρτα και γαμό τα Patch, ο παίχτης όμως αδιάφορος ρε φίλε. Crown Royal, Knights of the Round Table. Και γαμώ τις κάρτες, όπως και αυτή, Derrick Rose, στα 25, Game On Patch. Εν τω μεταξύ από πίσω τώρα είδα, το patch αυτό είναι από το παιχνίδι που έβαλε την 50 με τη Μινεσότα, το 2019. Μάλιστα. Noir, Sags και Kispert στα 99. Πού είναι ο Βάγνερ, πού είναι ο Πουτσίνι. Το ξέρετε τον κύριο. Και γάμο τις κάρτες και αυτή από Crown Royal, Patch. Bradley Beal από Immaculate. Jabari Smith από Select. Όμορφο το πατσάκι εδώ. Στα 49. Sidon Sharp. Not numbered. Όμορφη όμως κάρτα. Και ο ηθοποιός. Rookie patch του Randall. Excalibur. Η οποία είναι και Game On. Κάποτε και η Rookie ήταν Game On. Λοιπόν, αυτά τα υπόλοιπα θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο. Εδώ έχω κάποιες Rookie καλές κάρτες. Εδώ έχω κάποια αυτόγραφα πολύ δυνατά. Και εδώ πέρα έχω ιδιαίτερες κάρτες πολύ ακριβές. Πολύ ακριβές. Σχετικό είναι αυτό. Για κάποιους είναι φτηνές, για μένα είναι πολύ ακριβές. Αυτό για σήμερα, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα τα πούμε σύντομα. Να περνάτε καλά και να προσέχετε. Φιλιά μάγκες.